Ας εφιστούμε την προσοχή μας στη μελέτη της Γραφής, επειδή η Γραφή έχει συγγραφέα το Άγιο Πνεύμα. Όταν τη μελετούμε, το Άγιο Πνεύμα ευχαριστείται ιδιαιτέρως και επιδρά στις ψυχές μας. Ας προσευχόμεθα επίσης περισσότερο. Την ώρα της προσευχής το Άγιο Πνεύμα επιδράει στις ψυχές μας. Και ας αγωνιζόμεθα να προετοιμάζουμε τον εαυτό μας, να μετέχουμε συχνότερα στο υπερφιέστερο μυστήριο της Εκκλησίας μας, στη Θεία Κοινωνία. Το Πνεύμα το Άγιον τελεσιουργεί αυτό το μυστήριο. Κατάπεμψον το Πνεύμα σου το Άγιον επί τα προκείμενα δωρατά αυτά, και καταπέμπεται το Πνεύμα το Άγιο και μεταβάλλει το ψωμί σε σώμα Χριστού, το κρασί σε αίμα Χριστού, και κοινωνούμε το Χριστό, και μαζί με το Χριστό είναι και ο Πατήρ, είναι και το Άγιο Πνεύμα, και η καρδιά μας γίνεται κατοικητήριο, μοναστήρι της Αγίας Τριάδος, και αισθανόμεθα μέσα μας άρρητες χαρές και αγαλιάσεις. Ήθε αδελφοί μου, ήθε να κάνουμε συχνά αυτή την προσευχή που έκαναν οι αρχαίοι χριστιανοί. Παρελθέ το κόσμος και έλθε το Πνεύμα Άγιον, να παρέλθει ο κόσμος, το κοσμικό φρόνημα, η κοσμική και η σαρκική ζωή, και να έρθει το Πνεύμα το Άγιον και η χάρις του να πλημμυρίσει τον κόσμο και να γίνουμε πνευματικοί άνθρωποι, για να αισθανθούμε το μεγαλείο του Αγίου Πνεύματος και του Υιού και του Πατρός, της ευλογητής και προσκυνητής και λατρευτής Τριάδος. Αμήν.